μισθούς, τα λεφτά να πάνε στους βιομηχανούς. Κόψτε τις συντάξεις, κόψτε τους μισθούς, τα λεφτά να πάνε στους βιομηχανούς. Ο Παπλάτος είναι αμαρτωλή, όποιος απέτυχε να απολυθεί. Είσαι άνεργος στο κύμα σου. Να μην πειραστεί σε ένα εργαζόμενα στον προϋπαρχία Ταναρά, γιατί έχει καθώς τη σημασία και άντρες και επιδοτήσεις. Το μνημόνιο! Ζήτω! Ζήτω η Τρόικα! Ζήτω! Ζήτω το Πασόκ! Ζήτω! Ζήτω ο Κάκαλος! Ζήτω! Ζήτω ο Γιάννης Πεντετέρης! Ζήτω! Ζήτω η Κρέμη! Ζήτω! Εδώ! Στο δικό μας το πλευρό! Απαιτούμε την κόμματα απολύσεων! Στο δικό μας το πλευρό! Το Πασόκ είναι εδώ! Στο δικό μας το πλευρό! Το Πασόκ είναι εδώ! Στο δικό